Εδώ βλέπουμε τον τελικό της κατηγορίας των 66 κιλών στο στυλ της ελεύθερης πάλης. Ο Σαβουλίδης, ο Γιώργος, είναι με το κόκκινο χρώμα μαγιό. Προηγείται πολύ γρήγορα του Ναυροζίδη της Αναγέννησης Ασπροπύργου με 3-0. Κέρδισε ένα σημείο στην αρχή που κατέβασε τον Ναυροζίδη ο Σαβουλίδης στην κάτω θέση της πάλης. Στη συνέχεια με μια γέφυρα έκανε το σκορ 3-0. Βλέπουμε εδώ πέρα ένα μικρό πρόβλημα με την μύτη του Ναυροζίδη. Να πούμε ότι ο αθλητής με το κόκκινο μαγιό, Σαβουλίδης ο Γιώργος, και τι έφηβος, είναι πρωταθλητής και στην κατηγορία των ανδρών. Στο τέλος του μήνα κιόλας του Μαρτίου συμμετείχε στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ανδρών που έγινε στο Ντόρτμουντ της Γερμανίας. Οπωσδήποτε ο Σαβουλίδης ακόμα δεν είναι έτοιμος για την κατηγορία των ανδρών, αλλά αυτοί οι αγώνες, όπως το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα του Ντόρτμουντ, το βοηθάνε για να διεκδικήσει μια διάκριση στην ηλικία του. Βλέπουμε τώρα ότι πήρε 3 σημεία, δεν τον βλέπω να έχει διάθεση να ρισκάρει πολλά πράγματα. Εδώ θα μπορούσε να πάρει ένα σημείο. Εδώ όμως το πήρε με πολύ ωραίο τρόπο. Μαζεύει το χέρι και βλέπετε έφερε τον Ναυροζίδη σε επικίνδυνη θέση, που σημαίνει το τέλος του πρώτου γύρου. 6 σημεία, 6-0 για το Σαβουλίδη με το κόκκινο μαγιό, αθλητής του Πολυνίκη Μοσχάτου. Στο Πολυνίκη Μοσχάτου να πούμε ότι προπονητής είναι ο Λάμπης ο Χαφουζίδης, ο Χρήστος ο Ξενίδης είναι και αυτός, είναι ο προπονητής που κάθεται στην γωνία στο Σαβουλίδη, ενώ στον αθλητή με το μπλε μαγιό βλέπουμε ότι ο προπονητής είναι ο Νίκος ο Μουστόπουλος, ένας από τους εργάτες του αθλήματος, έχει βγάλει πάρα πολλούς αθλητές, ήταν ο προπονητής στο Πολυνίκη, δηλαδή στο σύλλογο ενάντια στον οποίο αγωνίζεται τώρα ο Ναυροζίδης. Βλέπουμε μπαίνει μέσα ο Ναυροζίδης έτοιμος να ρισκάρει με τεχνική, αλλά ο Σαβουλίδης τον περιμένει. Πραγματικά εντυπωσιακή, όπως έλεγα, πήγε να ρισκάρει. Τελικά τράβηξε αυτή την τεχνική, είδατε, από την όρθια θέση ο Ναυροζίδης, τον έφερε το Σαβουλίδη στην επικίνδυνη θέση. Πιστεύω θα δούμε πολύ καλό αγώνα τώρα στο δεύτερο ημίχρονο, γιατί θα δούμε τώρα τον Σαβουλίδη να τρώει σίδερα. Τον αθλητή με το κόκκινο μαγιό τώρα που είναι πίσω στο σκορ, να δούμε τώρα θα κάνει πραγματικά, θα ανοίξει το παιχνίδι.